Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα τσεκάρουμε εντάχει την 1.18.2, την καινούργια εφαρμογή που κυκλοφόρησε η DJI εχθές. Δεν αναμένονται μεγάλες διαφορές, μιας και είναι version, υπο-version ας πούμε, δηλαδή δεν είναι 1.19, είναι 1.18.2. Κλασικά έχουν αναφέρει ότι κάνουν διορθώσεις στην εφαρμογή, γενικές. Πάμε να δούμε λιγάκι μέσα το μενού αν έχει αλλάξει. Είναι μια καλή αρχή αυτό όταν κάνετε αναβάθμιση στη DJI Fly App, να τσεκάρετε αν έχει αλλάξει κάτι από τις ρυθμίσεις μέσα στο μενού. Μπαίνουμε μέσα λοιπόν, καταρχήν μάλλον να πάω πίσω και να δούμε ότι είναι η 1.18 για να είμαστε σίγουροι. 1.18.2 και μπαίνουμε μέσα γρήγορα να δούμε ότι δεν έχει αλλάξει κάτι στις ρυθμίσεις. Κυρίως κοιτάω εγώ το Auto Return Altitude, όχι 100 μέτρα ρε παιδιά, 50, Max Altitude 120 γιατί το έχω σε 0 το DJI Mini 5 Pro που πετάμε σήμερα. Ωραία, δεν βλέπω κάτι άλλο να έχει αλλάξει. Και στην κάμερα να δω αν έχει αλλάξει κάτι. Θα τραβήξω D-Log M, Color Assist και επίσης έχω βάλει και ένα ND32 απάνω. Είναι πρωί, το χρειαζόμαστε οπωσδήποτε για να μειώσω λίγο το φως που μπαίνει στον αισθητήρα 1 ίντσας που διαθέτει το DJI Mini 5 Pro. Πάμε λοιπόν να απογειωθούμε. Δορυφόρους έχουμε πιάσει. Πολύ ωραία. Είμαστε στον αέρα. Και επί τόπου πάμε να φύγουμε ένα υποτυπώδες range test του χιλιόμετρου, να δούμε αν δεν έχει αλλάξει κάτι, σε CE πάντα είμαι φυσικά, και εν συνεχεία να δοκιμάσουμε λίγο τα διαφορετικά mode, να δούμε ότι όλα είναι καλά. Πάμε. Παίρνω ύψος, θα το πάμε στα εκεί 40 μέτρα, καλά είναι. Να κάνουμε όπως είπαμε αρχικά ένα υποτυπώδες range test, να δούμε ότι όλα είναι εντάξει. Έχω βάλει να γράφει βίντεο. Όπως βλέπετε ακόμα και με το ND32 που έχω βάλει απάνω, το shutter speed είναι 1:320 και εγώ τραβάω με 30 frames. Ψηλό είναι, αλλά το έχουμε χαμηλώσει. Είναι καλύτερα από το να μην έχει καθόλου. Είμαστε στα 600-700 μέτρα σε λίγο. Δεν βλέπω να υπάρχει κάποιο πρόβλημα και στο χιλιόμετρο θα γυρίσουμε πίσω. Και μάλιστα δεν είμαι και σε τόσο καλό σημείο εδώ πέρα που κάθομαι για την διαδρομή που κάνω. Παρ' όλα αυτά όμως βλέπετε ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. 1000 μέτρα χωρίς κανένα πρόβλημα, βλέπετε δεν φυσάει παιδιά καθόλου. Είναι φοβερά. Είναι πραγματικά φοβερά και μιας και είμαστε που είμαστε εδώ, θα σταματήσω να βγάλω φωτογραφίες και να δούμε και τα panoramic mode, ότι είναι όλα καλά. Εγώ ξέρετε ότι μου αρέσει πολύ το wide, αλλά στην προκειμένη περίπτωση θα κάνουμε ένα free και go select top left corner C1 και go select bottom right corner, έτσι θα είναι λίγο μεγάλο, πάλι C1 και πατάω start για να κάνει capture. Όπως βλέπετε έχω μαρκάρει την περιοχή που θέλω να μου βγάλει το πανόραμα και θα σας το βάλω να δείτε και τι έβγαλε. Βασικά θα είναι ενδιαφέρον. Πάμε λίγο εδώ επί τόπου, μιας και είμαστε στις πάλι κανονικές φωτογραφίες, να κάνουμε και το zoom να δούμε ότι δουλεύει μια χαρά, και δουλεύει μια χαρά. Θα βγάλω και εδώ φωτογραφία. Ωραία. Και πάμε τώρα βίντεο. Εδώ βλέπετε ότι τα χρώματα είναι λίγο πιο θαμπά. Έχω βάλει color assist, βοηθάει λιγάκι να βλέπεις καλύτερα τα χρώματα. Είναι επειδή τραβάω D-Log M. Και να κάνουμε την επιστροφή εδώ και είμαι σε zoom. Συνέχεια το ξεχνάω σε αυτό το drone να βγάλω το zoom. Πριν έρθουμε να προσγειωθούμε θα κάνουμε φυσικά και το tracking, να δούμε ότι είναι εντάξει. Σε κάποιο σημείο που θα έχει αυτοκίνητα
όπως είναι εδώ αυτός ο δρόμος. Εδώ, για να δούμε. Λοιπόν, επιτόπου Focus Track Enabled και βλέπετε ότι έχει αρχίσει και πιάνει τα αυτοκίνητα που περνάνε, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Και αν πατήσω κάποιον ο οποίος να πηγαίνει σχετικά αργά όμως, δεν θέλω να πηγαίνει γρήγορα, για να δούμε, να τον κάνω ένα point of interest και να τον ακολουθήσει χωρίς να του κάνει follow. Οπότε νομίζω κατάλληλο σημείο είναι εδώ που βγαίνουν από την πλατεία, ή για να δούμε αυτός εδώ ή αυτός, και όπως βλέπετε spotlight και τον ακολουθάει. Και άμα το κλείσω και βάλω κάποιον άλλο, ρε παιδιά, να πηγαίνει αριστερά, δεν έχει? Ίσως αυτός εδώ να πηγαίνει αριστερά για να κάνει λίγο περισσότερο spotlight. Ναι, και τον πετύχαμε. Και όπως βλέπετε μια χαρά δουλεύει και το tracking και συνεχίζει και τον ακολουθάει χωρίς κανένα πρόβλημα. Σε αυτό το σημείο νομίζω τα δείξαμε όλα. Βγάζω το tracking. Νομίζω είναι μια χαρά η εφαρμογή, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Και θα κάνουμε ένα τελευταίο, εδώ μάλλον σε μένα, quick shot, για να βεβαιωθούμε ότι είναι εντάξει και το quick shot, και να κλείσουμε το βίντεο, να δούμε ότι είναι... Δεν περίμενα να υπάρχει κάποια διαφορά, αλλά καλό είναι να γίνονται αυτές οι δοκιμές, έτσι ώστε να είμαστε σίγουροι ότι δεν υπάρχουν προβλήματα. Το Mini 5 Pro έχει έρθει. Εγώ θα σταματήσω το βίντεο και θα πάμε για quick shot drone, απλά πράγματα, για να δούμε ότι είναι εντάξει. Πριν το βάλουμε 30, το βάλουμε 60 και να του πούμε να κάνει το drone για να δούμε ότι όλα είναι καλά. Εν τω μεταξύ το Mini 5 Pro είναι εδώ, μπορεί να το βλέπετε κιόλας. Θα βάλω την GoPro και αν φαίνεται, πάντως εγώ το βλέπω με τα μάτια μου. Κάνει κανονικά τον ελιγμό, τελειώνει και τώρα θα γυρίσει πίσω και θα έρθουμε βέβαια για την προσγείωση αφού τελειώσει και τον ελιγμό quick shot. Και είναι μια χαρά, παιδιά, η εφαρμογή. Προχωράμε κανονικά στην αναβάθμιση. Θα ξαναπώ άλλη μια φορά, υπάρχουν πολλοί φίλοι που με ρωτάνε, έχω παλαιότερο drone, θα αλλάξει κάτι σε μένα κτλ. Δεν είναι θέμα αν θα αλλάξει, παιδιά, κάτι. Είναι θέμα ότι βελτιώνουν την εφαρμογή, τη λειτουργικότητα της εφαρμογής, για να μην κολλάει και διάφορα άλλα τέτοια και για να δουλεύει καλύτερα. Οπότε είναι καλό να την κάνουμε την αναβάθμιση. Το Mini 5 Pro είναι εδώ, όπως βλέπετε και το ND εδώ μπροστά, και προσγειωνόμαστε. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!